Καλά. Τι ωραία, σε ομορφιές καλέ, δεν να το κοιτάξω. Κοίταξε, μας καμάρας και αυτό που φοράς είναι πάρα πολύ ωραίο. Τι ωραία μανίκια. Τι γίνεται? Τι έγινε? Καλά, εντάξει, ξέρεις, είναι το θέμα πάντοτε αυτή η συζήτηση για τις σχέσεις και το πώς ξεκινάνε και τι πρέπει να κάνουμε. Είναι κάτι το οποίο δεν νομίζω ότι έχει κανόνες, αλλά είναι ωραίο να το συζητάει κανείς από ψυχολογικής άποψης, ας πούμε. Το πώς ξεκινάνε οι σχέσεις θα πούμε σήμερα, λοιπόν. Ναι. Και πρώτα ραντεβού και τέτοια. Και όχι μόνο αυτό. Ας πούμε, ρε παιδί μου, γίνεται ένα πρώτο ραντεβού. Η στιγμή που θα έρθεις πιο κοντά. Οικειότητα, δηλαδή. Οικειότητα και η σωματική. Δηλαδή. Σωματική οικειότητα, συναισθηματική οικειότητα, πώς αυτά τα δύο παντρεύονται. Εντάξει, όπως έτσι το συζητάμε, καταλαβαίνουμε ότι αλλάζει. Και αλλάζει και από κοινωνία σε κοινωνία. Δηλαδή με το πέρασμα του χρόνου. Παλαιότερα βικτωριανή εποχή, ας το δούμε πώς ξεκινάμε, αρχαιότητα και πιο πριν δηλαδή. Και πάμε για το 2025, που πώς πια οι σχέσεις γίνονται. Πώς έχουμε έρευνες που λένε πώς ξεκινάνε οι σχέσεις. Κοίταξε, οι έρευνες έχουν ότι η οικειότητα, υπάρχει σωματική οικειότητα, το σεξ, που πια οι γενιές ξεκινάνε πιο πολύ στο να γνωριστούν μέσω του σεξ, δηλαδή είναι στα πολύ πρώιμα στάδια, ενώ το παλαιότερα το σεξ ήταν κάτι το οποίο ακολουθούσε τη συναισθηματική οικειότητα. Τώρα αυτό έχει αντιστραφεί. Πιο πολύ δηλαδή τώρα το θεωρούν ένα κομμάτι μέσα από την οποία η νεολαία κυρίως θα γνωρίσω τον άλλον. Δηλαδή ξεκινάω να γνωρίσω τον άλλον και μέσα από τη σωματική οικειότητα. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό για ένα ζευγάρι. Δηλαδή θέλω να πω ότι η σωματική επαφή είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο ενδιαφέρει όλους τους ανθρώπους. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί κάποιος να το παραβλέψει. Αν αυτό δεν πηγαίνει καλά, μπορεί να υπάρχει ρήξη σε ολόκληρη τη σχέση. Αν λοιπόν αυτή η σχέση έχει στηριχθεί σε μια φιλοσοφική επαφή, τέλος πάντων και μια γνωριμία, και αυτό δεν πάει καλά μετά, υπάρχει πρόβλημα μεγάλο. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, γιατί τα βήματα, ας το πούμε, αυτό που είναι ότι πρώτα έρχεται η φαντασίωση. Πρώτα δηλαδή έχετε το σαρκικό σεξ, να το πούμε έτσι, το οποίο πρώτα βλέπω τον άλλον, βλέπω μια εικόνα, φαντασιώνομαι. Και όταν υπάρχει σεξ σε πρώτο στάδιο, δηλαδή που δεν υπάρχει οικειότητα, μπορούμε να πούμε ότι αυτό είναι ένα πολύ καλό σεξ που γίνεται. Όμως οι έρευνες δείχνουν ότι το σεξ, γιατί πολλοί θεωρούν ότι όταν υπάρχει οικειότητα, αυτό καταστρέφει τη σεξουαλική ζωή. Γι' αυτό και μπαίνουν οι τρίτα πρόσωπα, μετά στους γάμους, ξέρω εγώ, στις μακροχρόνιες σχέσεις. Όμως οι εραστές γνωρίζονται καλύτερα, οπότε είναι καλύτερο τα σώματα που γνωρίζονται και το σεξ που το περιέχει και συναίσθημα. Αλλά δεν μπορεί να πει κανείς να αποκόψει ότι και το σεξ σαν σεξ, ένα σαρκικό σεξ δεν είναι καλό και δεν είναι ωφέλιμο για τον οργανισμό. Ο εγκέφαλος, όταν τρώμε κάτι ή όταν απολαμβάνουμε κάτι, εκνίγνει μια ορμόνη που λέγεται ντοπαμίνη. Έτσι, αυτό μας ανεβάζει, μας δίνει ενέργεια και είναι πάρα πολύ καλό. Όμως πολύ καλή η ενέργεια μας δίνει και ο κοιτοκίνη, η οποία είναι της αγάπης, και είναι η αγκαλιά. Δηλαδή όταν κοιτάμε παλιές φωτογραφίες, όταν κάνουμε αγκαλίτσες, όταν μπαίνουμε σε αγκαλιές, όταν υπάρχει το συναίσθημα, τότε αυτό διευρύνεται και κάνει πολύ καλό και στο σώμα. Για να μιλήσουμε λίγο και ότι το σεξ, η αγκαλιά, το άγγιγμα είναι πάρα πολύ βασικό στην εποχή. Μήπως έχουν παίξει ρόλο οι πλατφόρμες αυτές που γνωριμιών, των γρήγορων, για το πώς έρχεται η οικειότητα? Υπάρχουν πλατφόρμες οι οποίες είναι η χρήση της πλατφόρμας. Δηλαδή, εγώ δεν μου αρέσει να τα κατηγοράζουμε έτσι, αλλά η εποχή που υπάρχει αυτή τη στιγμή και ότι μπορεί να συναντηθούμε και να κάνουμε σεξ, αλλά το να το κάνουμε αυτό λέγεται και στην Αμερική το λένε. Ίσως λένε σφραγισμένο σεξ, δηλαδή το να κάνω μονάχα σεξ σφραγισμένο, είναι μια καλή εμπειρία. Δηλαδή, μπορεί να είναι καλό, δηλαδή σε εδώ να φαντασιωθώ πράγματα και επειδή υπάρχει ένα μυστήριο, αυτό να είναι ένα πολύ καλό σεξ. Αυτό οι έρευνες το δείχνουν. Έτσι. Από εκεί και πέρα όμως, ότι είναι πολύ πιο καλό για την υγεία τη σωματική και γενικά για την ψυχική μας υγεία το να παντρεύονται αυτά τα δύο, δηλαδή και το συναίσθημα και το σωματικό άγγιγμα, είναι πάρα πολύ βασικό. Αυτό σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κάποια κοινωνικά στάτους ή κοινωνικές, ας πούμε, όχι στάτους, ενοχές. Δηλαδή, να μην μπερδεύουμε το σεξ με την ηθική. Μην αρχίζουμε τώρα. Θέλω να πω ότι πολλοί άνθρωποι μπορούν να μην θέλουν να κάνουν κάτι τέτοιο γιατί πιστεύουν ότι δεν είναι σωστό. Όχι, Φώτη μου, δεν είναι έτσι. Είναι απλώς και μόνο ότι αν ξέρω εγώ ότι είμαι ένας τύπος σαρκικός,
ο οποίος μου αρέσει να περιορίζομαι, που αυτό είναι η πλειοψηφία αυτή τη στιγμή της εποχής μας, στο σαρκικό σεξ, και να αλλάζω εραστές ή αντικείμενα, χρήση αντικειμένων όπως λέγεται στη ψυχανάλυση, δεν είναι κακό. Αρκεί να το ξέρω και να μην μπερδεύω κι άλλους. Δηλαδή να μην πάω να κάνω οικογένεια, να πάω σε μακροχρόνια σχέση και να πάρω στο λαιμό μου κι άλλο. Δεν είναι κακό αν εγώ θέλω να πάω με 5, με 15, με 45, με 225. Δεν είναι κακό. Να μείνω στο σαρκικό. Αν όμως δω ότι αυτό δεν με καλύπτει κάποια στιγμή, γιατί όσο και να τρως, άμα δεν σε καλύπτει κάποια στιγμή, λες θέλω κάτι παραπάνω. Εκεί λοιπόν έχετε η συναισθηματική σχέση που θα σε απογειώσει. Μπαίνει το συναίσθημα. Θέλω να μιλήσουμε αύριο το πρωί, να ξαναβρεθούμε. Ναι, γιατί βλέπεις πολλές φορές τον ghosting το λεγόμενο. Ακριβώς. Δεν επενδύει ο κόσμος σήμερα. Δεν έχει δέσμευση. Φάντασμα. Εξαφανίζεσαι. Μπουμ. Σε περίπτωση, ας πούμε, όμως, που έχουμε μια γνωριμία. Ναι. Υπάρχει την γνωριμία και την σκεφτόμαστε. Φαντασίωση. Και αυτό. Είναι ωραίο. Βγαίνουμε, κάνουμε, φλερτάρουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι το καλύτερο. Και έρχεται η στιγμή, ας πούμε, της επαφής που αυτό είναι. Μπορεί να απογοητευτούμε κιόλας. Μπορεί. Μετά μπορεί να έρθει ο άνθρωπος σε μια σύγχυση ώστε να πει τι τα δύο θέλω και να κάνει πίσω κάτι. Γιατί. Νομίζω ότι θα πρέπει να προσπαθήσει. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν πάει καλά. Επειδή είναι δύο σώματα τα οποία δεν γνωρίζονται, έτσι, το να δοθεί λίγος χρόνος παραπάνω, αυτό είναι καλό. Και να πει και να υπάρχει μια ελεύθερη έκφραση. Ας μην δαιμονοποιούμε τα πράγματα όμως, ούτε το σεξ. Δηλαδή το να έρθουμε σε επαφή, να είμαστε σε επαφή με το σώμα μας, το να αγκαλιαστούμε, εφόσον είμαστε δύο ενήλικες οι οποίοι ξέρουμε τι θέλουμε, είναι ok. Αρκεί και μόνο να είναι ξεκάθαρα στο μυαλό μας τι πάμε να κάνουμε, τι επενδύουμε, τι δίνουμε και πού θέλουμε να μπούμε. Και να έχει αν επενδύουμε μονάχα σε συντρόφους, σε σχήματα πάνω από τη διάδα, τριάδα, τετράδα, ομάδα, έτσι, αυτό μπορεί να μας δώσει εκείνη την ώρα μια ικανοποίηση, να ανεβεί η ντοπαμίνη μας. Όπως τρώω ένα φαγητό καλό και μετά ανεβάζω και άλλη ντοπαμίνη, τρώω και άλλο γλυκό και ταυτόχρονα βλέπω και τηλεόραση. Αυτά πέφτουν 3 ντοπαμίνες εκείνη την ώρα, μπαμ. Γίνεται καταιγισμός, έτσι. Έλα τώρα. Μπορούμε να το κάνουμε. Το θέμα μας μήπως πρέπει να μπούμε και σε μια κοιτοκίνη και να έχουμε μέσα μας αγκαλιές, να είμαστε και να. Όταν όμως είμαι αυτό, ο τύπος αυτός, έτσι. Όπου. Δεν όλα μαζί. Και έχω κουραστεί λίγο και αυτό που είπες πριν, ότι δεν θέλω και τα λοιπά και θέλω να. Και προσπαθώ λίγο να αλλάξω την οτροπία αυτή. Και πω και. Ψέματα, ας πούμε. Τι ψέματα? Αρχίζω να κρύβω πράγματα στους άλλους, ας πούμε. Τι εννοείς να κρύβεις? Ότι εγώ δεν είμαι έτσι. Τι? Ότι δεν είσαι τι? Ότι δεν θέλεις τόσο πολύ το σεξ? Ναι, ότι δεν είμαι τόσο πολύ τάλαντος. Τι? Ναι, ότι δηλαδή λες εντάξει, τώρα ας πούμε το βαρέθηκα αυτό. Ναι, και ας πούμε. Γιατί είναι ψέμα και δεν είναι ότι ότι δεν είμαι στάσιμος, ότι αλλάζω. Ότι χθες ήμουν έτσι. Αυτό είναι το θέμα. Και ότι σήμερα, θέλω να το δω και λίγο διαφορετικά. Βλέπω ότι αυτό είναι ξυπνάδα. Ότι βλέπω ότι αυτό που εχθές μου έκανε και πάνω σε αυτό και το χόρτασα. Γιατί έχουν και να βάλουμε και την ηλικιακή φάση, έτσι, και την αναπτυξιακή. Αλλιώς είμαστε στα 20, γι' αυτό βλέπουμε τους φοιτητές και μπαίνουν, η νεολαία, οι έφηβοι, δοκιμάζουν πράγματα, φλερτάρουν με πράγματα, με σχήματα και σεξουαλικά και οτιδήποτε. Και μετά έρχεται η ανάπτυξη, άλλο να μείνει κανόνας, άλλο να μείνεις κάπου. Εκεί αρχίζει και πρέπει κατά μένα να το ψάξει κάποιος. Όχι όμως με την έννοια της ηθικής, της ηθικολογίας. Με την έννοια ότι μήπως δεν επενδύω, μήπως τελικά τι σημαίνει για μένα. Αλλά αν δεν έχω καταλήξει ότι εγώ είμαι ok με το ότι εγώ θέλω να κάνω σαρκικό σεξ και δεν θέλω να επενδύω, θα μου αρέσει να αλλάζω. Είναι αλλά μην είναι εκεί και μην πάρεις το λαιμό σου κι άλλους. Εσύ στο γραφείο σου τι περιπτώσεις βλέπεις, ποιο μοντέλο εγώ κυριαρχεί? Αυτή την εποχή πιστεύω και στο δικό μου το γραφείο ότι αυτό που υπάρχει και είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι υπάρχει μια έλλειψη σύνδεσης. Δεν συνδέονται όμως όχι με τον άλλον, δεν συνδέονται ούτε με τον εαυτό τους. Έρχονται και δεν ξέρουν τι νιώθουν, τι αισθάνονται. Δεν ξέρουν που θέλουν να πάνε και δεν είναι κακό, γιατί αυτό την πηξίδα μας για να τη βρούμε θα γυρίσουμε πίσω και θα δούμε τις αξίες από που ξεκινήσαμε για να δούμε πού είμαστε. Πρέπει να ξέρω από πού ξεκίνησα. Άλλη βάση έχω εγώ, άλλη βάση έχει ο Φώτης. Άλλη βάση έχεις εσύ. Έτσι. Οπότε για να δούμε αν έχουμε χάσει τον προσανατολισμό μας και πού θέλουμε να πάμε, πρέπει να δούμε από πού ξεκινήσαμε. Ποιες είναι οι αρχές μας. Και αυτό αλλάζει με τα χρόνια, είναι ξυπνάδα. Αλλά οι σχέσεις ίσον ζωή. Σχέση ίσον ζωή. Δηλαδή, αν κάτι πρέπει να κρατήσουμε, είναι ότι η σχέση ίσον ζωή. Και το άγγιγμα είναι σημαντικό. Μπείτε σε αγκαλιές.
Ακόμα και αν δεν είναι της οικογένειας, ακόμα και αν δεν υπάρχει οικογένεια, κάποιος είναι ορφανός, μπείτε σε αγκαλιές, αγγιχτείτε. Παρόλο που σήμερα είναι μια εποχή που υπάρχει ότι ξέρεις κάτι, στο εξωτερικό κυρίως. Τώρα που το λες αυτό το πρωί, κάτι πάτησα στην τεχνητή νοημοσύνη και άρχισε να μου μιλάει και μου λέει καλημέρα, θες να συζητήσουμε κάτι? Και λέω καλημέρα, δεν θέλω με ευγένεια. Και σκεφτόμουν ότι αύριο μεθαύριο θα μιλάς με το τέτοιο. Δεν θα παίρνεις το φίλο σου τηλέφωνο. Και μου μίλαγε κανονικά. Τι να συζητήσω. Κλείς την, απεστήσετε. Την έκλεισα, εννοείται. Αλλά σκεφτείτε πού πάει λίγο το πράγμα. Πες, αύριο μεθαύριο δεν θα σου το σηκώσει ένας φίλος και θα κάτσεις να μιλήσεις με την τεχνητή νοημοσύνη. Θα μιλήσεις. Ναι. Και θα σου πει, θα ακούσει και τα προβλήματά σου. Βεβαίως, και θα πεις δεν χρειάζομαι κάποιον άλλον γιατί τον βάζω απέναντι. Αλλά εδώ υπάρχει αλληλεπίδραση, υπάρχει το κοίταγμα, υπάρχει το άγγιγμα. Υπάρχουν αυτά που δεν λέγονται. Εμείς στη θεραπεία μέσα, όλοι οι θεραπευτές δεν κοιτάμε μόνο τι μας λέει ο άλλος, αλλά και τι δεν μας λέει. Από τον τρόπο που κάθεται, από τον τρόπο που αν θα αφήσει το σκουπιδάκι του, αν θα πάρει το χαρτομαντιλάκι του, πώς θα κάτσει στον καναπέ, αν θα κάτσει άνετα ή αν θα κάτσει λίγο πιο μπροστά. Τι λες? Λοιπόν, όλα παρατηρούνται. Επομένως, αυτή η αλληλεπίδραση μέσα από το βλέμμα που μπορεί άλλο να λες και άλλο να εννοείς. Δηλαδή, να λες τι ωραίος που σε φώτη και να υπάρχει αυτή. Έτσι. Είναι αλλιώς πώς μπαίνεις και πώς αγκαλιάζεις. Αυτό λοιπόν δεν μπορεί να αντικατασταθεί. Αυτό δεν μπορεί να πάρθει. Δηλαδή, εσύ τώρα, όποιος κάθεται απέναντί σου, καταλαβαίνεις πώς είναι, έτσι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνω 100%. Ναι, αλλά τέλος πάντων, εγώ πιστεύω πολύ την άβρα. Δηλαδή την ενέργεια που μου αφήνει άλλος όταν κάθεται κάπου. Και ας μείνουμε λοιπόν στο άγγιγμα, έτσι. Να το προσπαθούμε και να το. Έτσι, και να μην το ενοχοποιούμε. Και να μην το ενοχοποιούμε. Έχεις απόλυτο δίκιο. Σύνδεση που είπες. Αρετή, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλή. Μέχρι την άλλη εβδομάδα. Ναι. Λοιπόν, έχουμε μια